Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Let's Greek Gaming εδώ, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα συνεχίσουμε part 2, χτίζω την καλύτερη βίλα στο Minecraft. Να, ο φίλος μου δυστυχώς δεν θα είναι από ό,τι φαίνεται τώρα. Πού πάω καλά, να πω. Για να δούμε τι θα δούμε. Μπα. Πάμε. Πρέπει να το πάνω. Λέει ένα YouTube. Για να δούμε τι μπορεί. Καλό μπορούμε να τις βάλουμε τώρα. Θα έχει και πολύ έτσι. Καλικό πράγμα. Δεν τα δέχω, Σλάμ. Δεν τα δέχω. Δεν τα δέχω. Εξαφανίστηκε ευτυχώς. Τώρα πάμε να κάνουμε τη διακόσμηση. Όλα αυτά δεν είναι κάτι, μην αγχώνεστε. Δεν είναι κάτι. Σίγουρα δεν είναι πλούσιος. Ναι. Καλά, τέλος πάντων, τώρα πέταξε όλα αυτά. Να πάρω κανένα κρεβάτι να βάλω. Κότσιο. Βικ. Θα βάλω μεγάλο κρεβάτάκι. Το λοιπόν, τι θα χτίσω. Βασικά πρέπει να το διακοσμήσω, οπότε πάμε να το διακοσμήσω. Δυστυχώς ο φίλος μας δεν μπορούσε να ήταν εδώ. Δώστε μου ένα λεπτάκι, ένα λεπτό, όχι παραπάνω, ένα λεπτό. Ωραία παιδιά, επέστρεψα. Τώρα πάμε να φτιάξουμε το design εδώ. Πάμε. Θα βάλω και φωτάκια. Θα πάρω τούκου. Έχω λόγο που τα παίρνω όλα αυτά τώρα. Καταρχάς εδώ θα βάλω τούκου και πάνω διαμάντι. Εδώ ήθελα. Πάμε. Παναγιά μου. Κρύψω την πόρτα. Τέλος πάντων, παιδιά.
Τέλος πάντων, παιδιά. Θα ξαναδώστε μου 1 λεπτό. Ωραία, παιδιά, κάνουμε ήδη 6 λεπτά βιντεάκι. Ωραία. Τέλος πάντων. Λοκ. Δείτε εδώ design. Δείτε εδώ design. Διαμάντια πλούσιος θα είναι. Και μια οικοπεδάρα εδώ βλέπετε. Έτσι, από άλλον πλανήτη. Από άλλον. Ακούστε εδώ η ASMR. Ανέγει. Άλλο. Εδώ. Όχι, πάνω θα κοιμάται. Εδώ πέρα τελικά θα είναι το σαλόνι. Τι βλάκες, bed, chest, φούρνος. Τι βλάκες. Τώρα θα δείτε ένα μυστικό. Έτσι. Δείτε ότι είναι έξω. Τώρα θα δείτε. Δείτε εδώ. Πόσο ωραίο είναι. Βγαίνει προς τα έξω η πόρτα. Επίσης. Γενικά εδώ θα είναι. Γιατί σπάω! Ωραία το έκανα. Πιστεύω. Εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε κάτι, μια εγγραφή και ένα like. Bye bye.